ξημερώματα. Κάπως αργά αποφασίσατε να με επισκεφτείτε, κύριε πρέσβη. Φοβούμαι ότι με πετύχατε στο κρεβάτι. Η αλήθεια είναι ότι είχα ένα ραντεβού για μπριτζ πριν και μας πήρε η ώρα. Και μεταβήκατε στην οικία μου και με όχημα δίχως σήμανση. Μάλλον δεν θέλατε να δημιουργήσετε περαιτέρω εντυπώσεις. Είμαι σίγουρος ότι έχετε καταλάβει τον λόγο για τον οποίο βρίσκομαι εδώ. Κύριε Πρόεδρε, έχουμε εξηγήσει εδώ και καιρό στην ελληνική κυβέρνηση τα ζητήματα που έχουν προκύψει από τις σχέσεις μας με την Αγγλία. Δεν υπάρχει λόγος να καθυστερώ. Λοιπόν, θα περάσω στο διατάφτα. Είστε πρόθυμος να επιτρέψετε στις Ιταλικές ένοπλες δυνάμεις να καταλάβουν ειρηνικά ορισμένα στρατηγικά σημεία επί του ελληνικού εδάφους προκειμένου να διευκολυνθεί το έργο τους? Όταν λέτε ορισμένα στρατηγικά σημεία, τι ακριβώς εννοείτε, κύριε πρέσβη? Δυστυχώς δεν γνωρίζω. Πάντως δεν είναι ανάγκη να μου απαντήσετε αμέσως. Έχετε 3 ώρες μπροστά, μέχρι τις 6 το πρωί. Διαφορετικά φοβούμαι δεν μας αφήνετε καμία άλλη επιλογή παρά να καταλάβουμε τις θέσεις αφεαυτού μας. Σας αφήνω να το σκεφτείτε. Δεν έχω κάτι να σκεφτώ. Άρα έχουμε πόλεμο. Μα δεν θέλετε πρώτα να συσκεφτείτε με τον βασιλέα, τους συνταγματάρχες? Είστε σίγουρος? Απολύτως. Η στιγμή επέστη που θα αγωνιστούμε για την ανεξαρτησία της Ελλάδος, την ακεραιότητα και την τιμή της. Μολονότι ετηρήσαμε την πλέον αυστηρά ουδετερότητα και ίση προς όλους, η Ιταλία μη αναγνωρίζει εις ημάς το δικαίωμα να ζώμενος ελεύθεροι Έλληνες, που εζήτησε σήμερον την τρίτη πρωινή την παράδοση τυπημάτων του εθνικού εδάφους κατά την ιδίαν αυτής βούληση και μου ανακοίνωσαν ότι η προσκατάληψη αυτών η κίνηση των στρατευμάτων της θα έρχιζε Δεν είμαι Ιταλός, είναι η παρεξήγηση. Απήντησα εις τον Αφήστε με να αναφέρω την ότι ταυτότητά μου. θεωρώ και το αίτημα αυτό καθ' αυτό και τον τρόπο με τον οποίο γίνεται τούτο ως κήρυξη πολέμου της Ιταλίας. Ο κύριος Στέφανος Χριστίνας. Μάλιστα. Έχουμε πόλεμο. Τώρα Τα χαρτιά σας. θα αποδείξουμε Πρέπει να πάτε να παρουσιαστείτε. άξιοι των προγόνων μας και αυτής της ελευθερίας την οποία μας εξασφάλισαν οι προπατορές μας. Όλο το έθνος ας εγερθεί σύσσωμον. Αγωνιστείτε δια την πατρίδα, τας γυναίκας, τα παιδιά σας και τας ιεράς παραδόσεις μας. Νυν υπέρ πάντων ο αγών. Η πρωινή επίθεση μας πήρανε 14 χωριά. Οι μονάδες μας έχουν συμπτυχθεί ήδη πίσω από τα σύνορα. Και τώρα τι θα γίνει? Έχουν υπεροπλία. Και εμείς έχουμε ψυχή. Πάντοτε μόνοι πολεμούσαμε και πάντοτε χωρίς ελπίδα. Και ίσως επειδή δεν είχαμε ελπίδα, στο τέλος δοξαζόμαστε. Και φτάνει η ψυχή για να πολεμήσουμε τον άξονα? Δεν ξέρω. Μπορεί και να φτάνει. Κάποτε υπήρχε και το ζάλογο. Μάλιστα. Αυτό έμεινε. Θάνατος και καταστροφή με μόνη την τιμή ακέραια. Τι, λίγο είναι. Όλα τα έπι την τιμή δεν υμνούν. Και αυτός θα είναι ένας τέτοιος πόλεμος, Ανδρέα.